Νύφη, περιμένω από σένα να μου βρεις. Λοιπόν, μία πρόταση και κλείνουμε. Δεν υπάρχει δεύτερη. Τι? Με συγχωρώ, βέβαια. Α, ναι, θα ακούω. Λοιπόν, όποτε μου πεις, μπαίνω στο μασέγγινο και σου φέρνω μία σαντούνα μέσα στα γαλαστάκια. Σου φέρνω τώρα, δηλαδή, αν μου πεις το μισημέρι, δεν έχω πρόβλημα. Μπορεί να μου πεις εσύ. Να τελειώσω. Ναι, να σου πω την ώρα, εντάξει, για αυτό. Εντάξει, μην το κάνω τώρα, να σε τα βρεσά, να το κάνω αυτό. Όποτε μου πεις, θα φοβώ, δεν θα φοβώ. Εγώ. Ναι. Βγαίνεις, ψηφίσεις, ναι, στα ίσα, και από εκεί και πέρα, το δάνειο σου, για να θες θα γίνει. Ό,τι τώρα, το FNG, το Φλεβάρι, το Γενάρη, όταν περάσει τα σωρία. 10 χρόνια χαρακτηρίζει το λίγο, 15 όσο θέλουμε το πάμε, δεν έχουμε πρόβλημα εδώ. Αυτή είναι, δεν πρέπει κράτο. Και με 0 επιτόκιο κάποτε. Το κλείνουμε έτσι, δεν μπορεί να γίνει διαγραφή, δεν γίνεται. Και πώς θα είναι κάποιο καιρό νομίζω, Μάγκα? Πάμε σε 10 χρόνια χαρακτηρίζει το λίγο. Όχι, ρε Μαλακά. Περίμενε. Και το Συμβούλιο με τη Διαφημιστική μην μου βάζει τέτοια ζητήματα. Αυτή τη στιγμή δεν κάνουμε τίποτε παραπάνω. Στεγνά και εξάστερα, το λέω, διότι δεν είναι κόλαση. Δεν πάνε να σε ρίχνουμε, σαν αρχίδια να πάει στα σχόλια διαφημιστική, έτσι. Ούτε θα μα το χρέο. Εμεί πληρώνουμε διαφημιστική, δεν έχουμε πρόβλημα. Δεν θα μα λείπουν από το μέτρο. Απλώς λέω ότι μετά την απομάκρυνση του ταμείου. Δεν υπάρχει θέμα. Πώς δεν υπάρχει, εγώ πώς θα είμαι κατακυρωμένος. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω. Το δάνειο το κάνω τώρα, αλλά θα γίνει πουτάνα. Θα γίνει το συμφιλήσαμε. Το κάνω και σήμερα. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα, κανένα μας δεν έχει πρόβλημα, δεν θέλει να σου κάνει κακό και να σε κοροϊδέψει. Αλλά δεν μπορούμε, θέλει να το κάνουμε, θα ξεφτυλίσουμε όλοι. Θα ήθελα να βάλουμε μητραλί. Το πάω πίσω όσο θέλεις. Πόσα χρόνια θες κάτι στην περίοδο. Μέχρι να πεθάνεις, θα το κάνουμε και παραπέρα. Θα σε ψάχνω τώρα για πέντε. Θα σου πει θα έχεις την αξία του, κατάλαβες σου λέω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Τα λεφτά τα έχω τώρα να χαλώσω. Κυριολεκτικά τώρα. Στα δίνω και τώρα, δηλαδή πάω να σταθώ και να πάρεις τώρα να φύγεις. Με μαλακά με χρονόμου, με μαλακές μου. Τρόπος το λέγεται, το πιο εύκολο πράγμα είναι αυτό. Απλώς να το ξέρω, να ξέρω μονάχα γιατί μαλάκα βγαίνω και μετά να ξέρω. Να ξέρω ότι για το δήμαρχο ποιο τι δεν είναι αυτό. Εγώ μπορώ 6 με 7 καταστέρκα να τα φέρω τώρα. Το πρόβλημά μου είναι ότι στα στάδια θα σου έλεγα να τα πάρεις τώρα. Ποιο ήταν το πρόβλημά μου? Επειδή τα τσεκάρω ένα-ένα, μην είναι χτυπημένα, στα λέω σε κοιτάω στα μάτια, έτσι. Ναι. Τα τσεκάρουμε ένα-ένα, μην είναι χτυπημένα. Γιατί δεν πάντα δώσει πουθενά και είναι χτυπημένα, θα αρχίσει φασαρία. Τι σημαίνει χτυπημένα πλαστά? Ναι. Από τίποτε εγκληματικές ενέργειες που δίνουν που δίνει η αστυνομία τα νούμερα, τέτοια πράγματα. Είναι πακέτα τώρα, δεν είσαι μόνος, είναι πόλη, έτσι, για να είμαστε φίλοι. Συγκεκριμένα. Ναι. Λοιπόν, έπαθα μια ζημιά αυτό το βράδυ, στα 10 μασούργια βρέθηκαν 6 γαμμένα. Και φοβήθηκα. Δεν είναι πλαστά. Είναι το εξής. Σπάσανε το χαρτί. Δεν είναι πλαστά. Είναι γνήσια. Αλλά είναι με το σπασμένο χαρτί. Δηλαδή επί της ουσίας είναι πλαστά. Δεν είναι από την εκουτού του πεινάμα. Κατάλαβα, τους αριθμούς λες και τα λοιπά. Ρε παιδί μου, από την απαγωγή του Παναγόπουλου έχουν βρεθεί τα νούμερα. Ναι. Άμα σου δώσω τέτοια και σε ποιον θα γίνεις πουτάνα. Θα πούμε το βρεις σε χαϊκά ή μου δώσεις όπως όλο πλοκή. Έχει ξελισίδα και με πίσω. Πρέπει να τα τσεκάρουμε αυτά. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνει. Απόλυτα, ναι. Δηλαδή, εγώ θέλω να είσαι ασφαλής. Δεύτερον, δεν θα τα χαλάσεις για λίγο καιρό. Αλλά αυτό είναι το πιο εύκολο, εντάξει. Δεν καταλαβες. Τρίτον, όταν περάσει η φασαρία πέρα το Φλεβάρι, εγώ στο υπόσχομαι και σε κοιτάω στα μάτια. Λίγα-λίγα θα τα κάνουμε χρυσό. Φτηνό χρυσό. Λίγα-λίγα όμως, δεν μου φέρεις ένα εκατομμύριο, μου φέρεις κάτι, θα πάρεις τα μαγάμι της 10, 10, 20, 20, το γυρίσουμε σε χρυσό και τι άλλο θέλεις. Και μετά έξω. Αλλά μαζί, δυο μας αυτά. Πώς να είμαστε. Ναι. Δηλαδή θα πας στην αρχεία, θα ανοίξεις ένα λογαριασμό, θα βάζεις 10.000 μέσα και μετά θα τα στέλνεις σιγά-σιγά από εδώ. Μα όχι θα τα στέλνουμε, θα βάζεις ένας άνθρωπος δικός μας και θα δούμε τα λεφτά εδώ πέρα, λίγα-λίγα. Να μην φαίνεται. Σε ράβδος χρυσό. Δεν είναι ράβδο, δεν μπορεί να πάει ράβδο χρυσό. Εσύ θα παίρνεις πλάκες εσύ. Αυτό είναι μόνο πλάκες. Ναι, ναι. Μετά σιγά-σιγά τι θέλεις. Μέχρι και σε ειρωνή. Αλλά σιγά-σιγά να χωνευτεί. Τώρα αυτή τη στιγμή να καταλάβεις. Ωραία, να σου πω κάτι. Ναι. Περίμενε τώρα, γιατί τώρα τα. Τώρα τα χοντρώνουμε. Τα 7 εκατοστά για τη ματσές ενέργειες τα λοιπά, εντάξει, είναι τώρα. Καλά είναι. Καλά είναι. Καλά μαλακίες, τέλος πάντων. Καλά είναι. Είναι κατάσταση. Εγώ σου λέω ότι είναι σίγουρο ότι έχουν βρεθεί οι 180. Γιατί βλέπω κενά. Άκουσε με. Θα σου πω στα ίσια. Ναι. Εγώ είμαι στη θέση σου. Κάτσε και σκέφτηκα πάρα πολύ σήμερα. Ναι. Σου μιλάω σε ό,τι έχω. Εσύ έχεις εξής επιλογές. Ή να βελτιώσεις πάρα πολύ τη ζωή σου τώρα. Ναι. Ή να πας στην περιπέτεια. Η οποία περιπέτεια μπορεί να είναι μέχρι να τρέχεις στις 29 του μήνα να μαζεύει τους τύπους ή δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι.
ή να σου βγει καλά το όχι. Εγώ αυτό που σου προσφέρω, Παύλο, είναι το εξής. Εγώ δεν θα μπει τρίτο στη μέση. Στα φέρνω, στα κουμπάω, στα ποδαράκια σου, πάρτα, τα μετράμε, ένα-ένα. Δεν τα έχω τσεκάρει εγώ με τα χέρια μου, θα είναι παλιά με πάντα, θα το καταλάβει, θα καταλάβει. Εντάξει, ναι, ναι. Όχι. Εντάξει, καταλαβαίνω. Μαλάκα να σου κάνω κακό. Στο καθόλου πάρω το χτυπημένο και σε έγραψα χέρια μου, είναι άφησα. Πάρω το αυτοκινητάκι μου, το κλείνουμε τώρα, δίνουμε τίποτα. Εγώ το αυτοκινητάκι μου θα έρθω, θα πίνουμε το καφέ μας, θα σταλώσω, θα βγεις να κάνεις τη δήλωση που στηρίζεις, δεν θα πεις το σέιπ, θα φτιάξει μια ωραία δήλωση πονηρή. Θα πας να ψηφίσεις. Θες να το κάνουμε, αλλά θες να το κάνουμε μεταξύ δεύτερης και τρίτης. Ό,τι πούμε τώρα, εγώ θα δίνω και τώρα μετά. Ό,τι πούμε, εγώ θα πάω στο όχι, να ξέρω μαλάκα δεν ξέρω, να ξέρω ότι είναι σίγουρο, τουλάχιστον να ξεκινήσει από την αρχή. Ωραία, το βράδυ μπορεί να το φέρει σπίτι. Όχι, το βράδυ θα σου φέρει. Το λέω από τώρα. Γιατί είπα τα αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να κάνει την σήμερα ήσυχο. Εγώ δεν μπορώ. Να ξέρω όμως τι θα κάνουμε. Αύριο το πρωί. Αύριο το πρωί θα σε πάρω τηλέφωνο να σου πω τάκι τότε. Περίμενε για να ξέρω. Μην μου ζητάω από το πρωί σε μισή ώρα. Όχι, ρε. Τουλάχιστον μια μέρα. Τουλάχιστον μια μέρα. Από την ώρα που θα σου πει τουλάχιστον μια μέρα. Αλλά εγώ να ξέρω ότι θα βγαίνω και να λέω στην ώρα σου. Όχι, να ξαφανίσει για μέρα. Κλείσω. Εντάξει. Έχει κανένα πρόβλημα. Όχι. Λοιπόν, κλείσω. Αλλά πες μου να δούμε τουλάχιστον να ξέρω μονάχα μην. Σήμερα έχω την ολική ομάδα. Να ξέρω Μούγκα. Εντάξει, μου έκανε, ξέρω πώς θα το θέσω. Να πω ότι θα δούμε. Καταρχάς, μάλλον δεν μπορεί να μείνει με το Δήμα, θα πάει με τρίτο πρόσωπο. Άκουγα τον Χατζηνικολάου σήμερα και ο Παπαδάκης το λέγανε σε αυτόν. Τι λέγανε. Ότι μάλλον πάμε σε. Τώρα η μαλακία δεν. Ότι θα πάει για τρίτο πρόσωπο. Ποιον? Δεύτερο πρόσωπο, στην τρίτη ψηφοφορία. Εσύ δεν θα πάμε. Εμείς θα πάμε να κάνουμε μια πολύ πονηρή δήλωση. Εγώ ήδη ανέφερα, έκανα αυτό ότι ο Δήμαρχος δεν είναι το δέλεα. Ναι, θα έχει πέσει, ναι. Αυτό είναι γνωστό. Ότι έπεσε να γνωστό. Λοιπόν, ναι. Να πιούμε καφέ να φύγω. Έχουμε λόγο να πιούμε καφέ τώρα? Όχι. Να χάσουμε χρόνο? Όχι. Φεύγουμε, ναι. Κατέβα και εγώ στη... Όχι. Κάτσε μισό λεπτό. Άλλο είναι θέμα. Ξέρω μονάχα να με πάρεις αύριο το πρωί τηλέφωνο, να ξέρω πότε θα είμαι σπίτι, να κανονίσω το πρόγραμμα. Ρε παιδάκι μου, άμα τα πάρω εγώ, θα σου πω και διαφορετικά, εμένα θα με βόλευε για λόγους ασφάλειας και μόνο. Ναι, πες μου. Να έρθει μια μέρα που δεν θα έχει φασαρία. Μη καθημερινή. Να έρθω από εδώ να τα πάρω. Δεν τα πάρω σπίτι μου και εγώ δεν τρελάθηκα. Θα πω στο αυτοκίνητό μου, να έρθω από εδώ να τα πάρω και να φύγω. Και να θα πάω σε εσένα. Άστο να το. Θα το φτιάξω όπως ημέρα το έχω φτιάξει. Μέχρι το βράδυ θα έχει τηλεφωνό μου. Ωραία, να ξέρω να κάνω τώρα, να ξέρω αν είμαι σπίτι. Εγώ τρέχω σε είδες χτες τι έγινε. Μα γιατί ήθελα εγώ να σου πω θα ήθελα, επειδή τιμάζω μεγάλη την. Καταρχάς, το κόμμα τι γίνεται, το κόμμα αυτό που μου έλεγες θα γίνει. Εσύ έχεις και ραντεβού με τον Σαμαρά. Πότε? Είδε να μου τα βγάζεις. Εγώ είπα στο Σαμαρά και μόνο το έχω εγώ. Εγώ το έχω πει ήδη. Δεν το έχω πει. Και το Σαμαρά μου σου έχουμε ραντεβού με το Σαμαρά. Εμένα τώρα μήποτε θα τον καλέσουν ή τον έχουν καλέσει θα τον καλέσουν. Δεν έχω πάρει. Τηλέφωνο δεν έχει πέσει για μένα για το Σαμαρά. Δεν έχω καμία είδηση για το Σαμαρά. Θα πάω στον πρόεδρο τώρα να σε κανονίσω. Μέχρι το βράδυ θα σου στείλω μήνυμα ποια μέρα. Ωραία. Πώς θα σου στείλω το μήνυμα? Γράψε μου ρε παιδί μου ένα μήνυμα, η κόμενα θα έρθει, ξέρω και εγώ. Δεν σου πω για κόμμα. Τι? Παύλο, εγώ την Αλεξάνδρα μπορώ να τη δω Τετάρτη, Πέμπτη, Κυριακή, Δευτέρα. Ναι, και τι ώρα? Εντάξει, θα μιλήσουμε ρε Παύλο.